της Ευρώπης, πολίτες του κόσμου. Στις μέρες που διανύουμε, θεωρείται πολύ σημαντικό να εστιάσουμε στον άνθρωπο, ως ήθος και προσωπικότητα, αλλά κυρίως ως ενεργό μέλος αυτής της κοινωνίας. Μιας και είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες και η ευρωπαϊκή ιδέα αποτελεί σημείο αναφοράς για όλους μας, οφείλουμε να αντιληφθούμε τι είναι αυτό που μας έχει οδηγήσει στο να παρεκκλίνουμε από τον αρχικό μας στόχο και πώς μπορούμε να επανέλθουμε σε αυτόν. Για να ξεκινήσουμε, θα πρέπει να διερευνήσουμε την ουσία του Ευρωπαίου πολίτη και το τι είναι τελικά η ιδέα αυτή που, αφού εφαρμοστεί στην ίδια την Ευρώπη, μπορεί να βγει και εκτός των συνόρων της. Έτσι, Ευρωπαίος πολίτης είναι ένας άνθρωπος που συμμετέχει ενεργά στις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ανεξαρτήτου φυλής, θρησκείας ή όποιας άλλης πεποίθησης και ιδεολογίας, έχει τα ίδια δικαιώματα και υποχρεώσεις σε όποιο μέρος της Ευρώπης και αν βρίσκεται. Έχει τη δυνατότητα να ανακαλύψει νέους πολιτισμούς και να γίνει ένα με αυτούς, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα χάσει την προσωπική του ταυτότητα. Γιατί σύμφωνα με τα κατοχυρωμένα ανθρώπινα δικαιώματα, όλοι οι άνθρωποι αντιμετωπίζονται ισότιμα και έχουν τις ίδιες ελευθερίες, ανεξάρτητα από ποιο χαρακτηριστικό τους διακρίνει. Και όταν ο Ευρωπαίος πολίτης, λοιπόν, φτάσει σε σημείο να επιτύχει αυτούς τους στόχους, μπορεί ευκολότερα να ξεπεράσει τα σύνορα της Ευρώπης και να κάνει τις ιδέες του παγκόσμιες. Για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι, κύριο χαρακτηριστικό του Ευρωπαίου πολίτη είναι να μπορεί να έχει ελευθερία κίνησης εντός της Ευρώπης, χωρίς την ύπαρξη ορίων και συνόρων. Αυτομάτως συνειδητοποιούμε ότι η διαφορετικότητα πάβει να αποτελεί στοιχείο διάκρισης, επιτρέποντας τη συνύπαρξη διαφορετικών πολιτισμών. Εδώ οφείλουμε να τονίσουμε τη διαφορά πολυπολιτισμικότητας και διαπολιτισμικότητας. Είναι διαφορετική η στήρα συνύπαρξη ατόμων στον ίδιο χώρο από τη γόνιμη ανταλλαγή ιδεών και στη συνεργασία των θεσμών τους. Βέβαια, τον τελευταίο καιρό έχει παρατηρηθεί κρίση της ευρωπαϊκής ιδέας και η αποδοχή του διαφορετικού αποτελεί πλέον μια κάπως ουτοπική κατάσταση. Και τα αίτια αυτού, αρκεί να αναλογιστούμε την οικονομική κρίση και την οξυμένη εμφάνιση του ρατσισμού σε όλες του τις μορφές. Θα μπορούσαμε να αναλύσουμε τα αίτια του ρατσισμού, αλλά καθώς είναι ένα φαινόμενο του οποίου τις ρίζες ούτε και οι ίδιοι οι κοινωνιολόγοι δεν γνωρίζουν καλά, θα ήταν καλύτερο να μιλήσουμε για τα μέσα άμβλησης της μάστιγας αυτής, κυριότερα από τα οποία είναι ο διαπολιτισμικός διάλογος. Ενδεικτικά, θα αναφέρουμε ότι μέσα από το διάλογο ο άνθρωπος ανοίγει τους ορίζοντές του, ενώ διασφαλίζεται η ποιοτική δημοκρατία, μια έννοια άρρηκτα συνυφασμένη με τον επικοδομητικό διάλογο. Φυσικά, βασική προϋπόθεσή του είναι η γνώση, η διαλλακτικότητα και η αποφυγή του δογματισμού. Όπως υπαγορεύει και η διαλεκτική, μέσω της θέσης και της αντίθεσης, φτάνουμε στη σύνθεση της αλήθειας. Άλλωστε, όταν αποφασίζουμε να κάνουμε διάλογο, κύριος στόχος μας θα πρέπει να είναι η προσέγγιση της αλήθειας και όχι η επιβολή των προσωπικών μας απόψεων. Και για να περάσουμε στο πιο πρακτικό κομμάτι, μια καλή ιδέα θα ήταν η δημιουργία σε κάθε κράτος οργανώσεων και εκδηλώσεων όπου θα συμμετέχουν όλοι οι πολίτες, χωρίς φυλετικές, θρησκευτικές ή πολιτικές διακρίσεις. Έτσι θα προωθηθεί ο διάλογος και θα επιληθούν οι διαφορές σε όλα τα επίπεδα. Και εφόσον οι τέχνες αποτελούν τον πρώτο τρόπο έκφρασης των ανθρώπων, γιατί λοιπόν να μην τις εντάξουμε και αυτές στους τρόπους εκμυδένησης όλων αυτών που μας χωρίζουν? Η τέχνη, ως φορέας έκφρασης συναισθημάτων και κοινωνικοποίησης, ξεπερνά τα όρια των γλωσσικών, πολιτισμικών και θρησκευτικών διαφορών. Εξάλλου, η ίδια ετυμολογία της λέξης, από το αρχαίο ρήμα τίκτο που σημαίνει γεννό, μας παραπέμπει στην καινοτομία και την πρωτοπορία, δηλαδή στη διαμόρφωση ενός νέου κόσμου με ίσες ευκαιρίες για όλους. Ωστόσο, προκειμένου να διευκολυνθεί αυτή η ανανέωση των ιδεών και στον τομέα της τέχνης, θα πρέπει να είναι πιο εφικτή η πρόσβαση σε αυτήν από όλους τους ανθρώπους. Καλό θα ήταν λοιπόν να μειωθούν τα εισιτήρια εισόδου σε μουσεία, θεατρικές παραστάσεις και σε οποιοδήποτε άλλο είδους πολιτιστική εκδήλωση. Κλείνοντας, όπως λέει και ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, έχουμε κληρονομήσει ένα μεγάλο σπίτι, ένα φανταστικό κοσμόσπιτο, στο οποίο πρέπει να ζήσουμε όλοι μαζί. Μαύροι και άσπροι, ανατολικοί και δυτικοί, μη Ιουδαίοι και Εβραίοι, καθολικοί και προτεστάντες, μουσουλμάνοι και Ινδουιστές. Μια οικογένεια άπρεπα χωρισμένη σε ιδέες, κουλτούρες και συμφέροντα, που επειδή δεν μπορούμε να ζήσουμε χώρια ξανά, πρέπει να μάθουμε με ποιον τρόπο να ζούμε μαζί εν ειρήνη. Σας ευχαριστώ. Υπάρχουν ερωτήσεις για αυτό το πόρισμα? Αυτό ήταν τέλειο, τι ερωτήσεις? Πίσω. Συγγνώμη, έχει γίνει στην ερώτηση. Ποιοι θέλουν να κάνουν ερώτηση ξανά, απλώς για να μην επαναλαμβάνονται τα ίδια παιδιά, είναι εύκολο. Πώς είναι εδώ? Εδώ. Σηκώστε λίγο ξανά τα χέρια σας, αν είναι εύκολο. Πόσοι
Όνομα και σχολεία είναι εύκολο. Ναι. American Community Schools of Athens, Αμαριλής Ζέρβα. Πόση πολιτισμικότητα προαγάγει την διαπολιτισμικότητα. Είναι εύκολο να επαναδιατυπωθεί η ερώτηση. Ναι, συγγνώμη. Πόση πολιτισμικότητα μπορεί να προαγάγει την διαπολιτισμικότητα. Καταρχάς, θεωρούμε ως δεδομένο ότι σε μια χώρα υπάρχει πολυπολιτισμικότητα. Δηλαδή, άνθρωποι διαφορετικών χωρών συνυπάρχουν σε αυτήν. Με δεδομένο αυτό, η βασική προϋπόθεση θα μπορέσει να γίνει η συνεργασία των θεσμών και των ιδεών τους, ώστε να επικρατήσει και η διαπολιτισμικότητα. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Εδώ. Όχι, εδώ. Γεια σας, κύριε από το Κολέγιο του Σιγητού. Αν μειωθούν τα εισιτήρια όμως για μια θεατρική παράσταση, πώς θα ζήσουν αυτοί οι ηθοποιοί που συμμετέχουν ή αυτοί που διοργανώνουν? Παίρνουν ήδη πολύ μικρό χρηματικό ποσό συνήθως. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να υπάρξει μια μεγαλύτερη υποστήριξη από το κράτος, αν σκοπός της είναι να προάγει την τέχνη, θα μπορούσε να βοηθήσει περισσότερο τους ηθοποιούς με περισσότερο χρηματικό ποσό και να βοηθήσει και τους πολίτες μειώνοντας τα εισιτήρια. Δηλαδή να είναι ταυτόχρονα αυτό. Άλλη μια ερώτηση? Άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε για τον λόγο σου, Παναγιώτα από το Εκπαιδευτήριο Πλάτων. Μίλησες για τον Ευρωπαίο πολίτη που πρέπει μάλλον να κινείται ελεύθερα στα όρια της Ευρώπης. Εσύ πώς ορίζεις τα όρια της Ευρώπης? Ναι, ευχαριστώ. Τα όρια της Ευρώπης είναι κυρίως τα σύνορα μεταξύ των χωρών. Εφόσον όταν πηγαίνεις σε μια άλλη χώρα μπορείς να κινείς ελεύθερα και όταν πηγαίνεις σε αυτήν να έχεις τα ίδια δικαιώματα με κάποιον που προέρχεται από αυτή τη χώρα, σημαίνει ότι τα όρια έχουν καταργηθεί. Ότι δεν υπάρχουν. Τα σύνορα υπάρχουν, τα σύνορα των χωρών, αλλά όχι τα όρια. Βγαίνεις από αυτά. Είναι σε ένα με τους άλλους και έχεις τα ίδια δικαιώματα μαζί τους. Ευχαριστούμε πολύ. Ποιοι υπερψηφίζουν το πόρισμα? Είναι τρομερό. Το πόρισμα υπερψηφίστε. Μπράβο! Προεδράρα! Να καλέσουμε τώρα τον πρόεδρο της 10ης ομάδας, Λινό Άγγελο, του American